Θα σε βάλω σε ένα πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι. Υποθέτουμε ότι η ζωή, όλος ο κόσμος, όλος ο πλανήτης, είναι μια πάρα πολύ μεγάλη σκηνή, με όμορφα σκηνικά, με ωραίο σενάριο και εφέ και όλα αυτά. Εσύ είσαι ένας ηθοποιός, ένας υποκριτής, όπως λέμε και στην αρχαιοελληνική μας τραγωδία, στο αρχαιοελληνικό δράμα. Υποκριτής, αυτός που υποδίεται κάτι. Σκέψου και κάτι ακόμα πάρα πολύ σημαντικό. Είσαι μια ανώτερη δύναμη, είσαι μια συνειδητότητα, μια υπερσυνειδητότητα, είσαι φως ουσιαστικά, που έχεις την ικανότητα να αποκτήσεις σώμα μέσω της γέννησης, υπέροχο θαύμα, να επιλέξεις τους γονείς σου, να τα επιλέξεις όλα αυτά, αυτό είναι άλλο θέμα. Γεννιέσαι και έχεις τη δυνατότητα να έχεις έλεγχο του ρόλου κάτω, τον οποίο παίρνεις. Είσαι λοιπόν ένας ηθοποιός, ο οποίος είσαι σε μια σκηνή πάνω και παίζεις. Μιλάω και σαν παιδαγωγός αυτή τη στιγμή, αλλά και σαν σκηνοθέτης στο θέατρο πάρα πολλά χρόνια. Κανένας ηθοποιός, αγαπημένες μου και αγαπημένοι μου, δεν βγαίνει στη σκηνή. Δεν βρισκόμαστε στην Πάροδο στο αρχαίο θέατρο, δεν είμαστε ακόμα στη σκηνή, δεν βγήκαμε στην ορχήστρα να μας δει ο κόσμος, να ξεκινήσει η δράση, ή στην Κουίντα, στην Κουρτινούλα. Είμαστε ακόμα έξω από τη δράση. Αυτό συμβαίνει όταν είμαστε μόνοι μας, όταν είμαστε στο σπίτι μας, στο σπίτι μας μόνοι μας, όχι με την οικογένειά μας, στο δωμάτιό μας κλειστά. Εκεί είμαστε σε μια προετοιμασία, είμαστε στο καμαρίνι μας. Ωραία. Κανένας λοιπόν ηθοποιός, όσο ταλέντο και αν έχει, όσο υπέροχος και αν είναι, δεν βγαίνει ασυγκέντρωτος στη σκηνή. Γι' αυτό εδώ θα ήθελα να σας δώσω τη συμβουλή το πρωί που ξυπνάτε και βγαίνετε να παίξετε το ρόλο σας, καλό θα είναι να συγκεντρωθείτε. Και εντάξει, υπάρχουν προσευχές, υπάρχουν επικοιλήσεις, υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Εγώ θα σας πω ένα πράγμα. Σε όποιο επίπεδο και αν βρίσκεστε, πείτε μέσα σας ότι πριν βγείτε έξω, δηλαδή να παίξετε το ρόλο σας, ότι στόχος μου είναι να παίξω καλά το ρόλο μου. Όχι να είμαι καλός άνθρωπος, γιατί ορισμένες φορές μπορεί να χρειαστεί να γίνουμε και κακοί. Δεν μπορεί ο άλλος να μας βαράει συνέχεια σφαλιάρες και εμείς να καθόμαστε να λέμε «Α, εγώ είμαι πνευματικός, είμαι καλός άνθρωπος». Δεν γίνεται αυτό. Κάπου θα πρέπει να βάλουμε κι εμείς τα όρια μας, να πούμε «Όχι, μέχρι εδώ». Κοίταξε, ναι, σ' αγαπώ, σε εκτιμώ, αλλά αυτό πρέπει να το δεις. Έτσι. Αυτός είναι ένας σωστός ρόλος. Και για να συμβεί αυτό, αγαπημένες μου και αγαπημένοι μου, θα πρέπει εγώ να έχω συγκεντρωθεί, να το έχω δει. Δηλαδή, συγκέντρωση, έρχομαι στο κέντρο μου. Έρχομαι στο κέντρο μου. Και ποιο είναι το κέντρο μου? Το κέντρο μου είναι να πρεσβεύω την αγάπη για όλους. Γιατί θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι όλη η ανθρωπότητα, το ανθρώπινο είδος, είναι ένας οργανισμός. Και πάντα στα μαθήματα το φέρνω σαν ένα πολύ σημαντικό παράδειγμα του οργανισμού του ανθρώπινου, ας πούμε. Αυτό είναι το παράδειγμα. Όπως είναι ο ανθρώπινος οργανισμός, κάποια 3.000.000, 60, 70, αν δεν κάνω λάθος, 3.000.000 κύτταρα, τα οποία κάνει το καθένα τη δουλειά του. Έτσι είμαστε και πάνω στον πλανήτη 7,5 δισεκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος αυτή τη στιγμή, ανθρωπάκια, τα οποία όμως είναι ένας οργανισμός. Αν πονέσω εγώ, πονάνε όλοι. Αν χαρώ εγώ, πονάνε όλοι. Δείτε το λίγο αυτό. Έτσι ακριβώς όπως σημαίνει και στο ανθρώπινο σώμα. Αν ένα κάτω, ας πούμε, στον ηχάκι μου, μια παρανυχίδα χτυπήσει και πονάω ολόκληρος, προσέξτε. Το πνεύμα μου πονάει αν κάποιος μου πατήσει το πόδι. Θα δημιουργηθεί θυμός, θα δημιουργηθεί όλος ο οργανισμός και όχι μόνο η ύλη, και ο πνευματικός μας, οι πνευματικοί μας φορείς επηρεάζονται από το οτιδήποτε συμβεί στο φυσικό μας φορέα. Άρα, αν το σκεφτούμε έτσι, ότι είμαστε κομμάτια, ένα πολύ σημαντικό puzzle ενός μεγαλύτερου, ενός τεράστιου οργανισμού όπως είναι η ανθρωπότητα,
Ή όπως είναι όλα τα έμβια όντα πάνω στον πλανήτη, δεν υπάρχει διαφορά. Έτσι. Δεν θέλω να πω ότι τα ζώα ή τα φυτά είναι διαφορετικά από τον άνθρωπο ή έχουν άλλη αξία. Έτσι, προς Θεού. Θα πρέπει να σκεφτώ δηλαδή πολύ σοβαρά να πάω να κόψω ένα δεντράκι, να πάω σκοτώσω ένα ζώο για να το φάω. Έτσι. Άρα, αυτό είναι η συγκέντρωσή μου το πρωί. Τι θα κάνω, πόσες ώρες έχω, 15, 18, 20 εγρήγορσης μέχρι να ξαναπάω, ας πούμε, να κοιμηθώ. Πολλές είπα. Κοιμάμαι 7-8 ώρες, ας πούμε, άρα έχω άλλες 16 ώρες να δράσω, να κάνω πράγματα. Αυτά τα πράγματα ας είναι για το καλό όλων. Αυτή είναι η συγκέντρωση το πρωί. Αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία προσευχή που πρέπει να λέτε. Δημιουργούμε κύκλους, φτιάχνω κύκλους, μαθήματα, ομιλίες, εκδηλώσεις, πάρα πολύ όμορφα πράγματα για να έρθετε κοντά, να μην είναι απλά ένα like όπως ελπίζω να κάνετε εδώ ή ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο, μας αρέσει αυτό που κάνεις και όλα αυτά. Επικοινωνήστε, μην μένετε στην οθόνη. Επικοινωνήστε και κάντε το βιωματικά. Αυτό θέλω να κάνω, γι' αυτό κάνω όλα αυτά τα βίντεο. Ελάτε κοντά, όσοι ακούτε ακόμα αυτό το βίντεο στα 6 λεπτά, σημαίνει ότι ενδιαφέρεστε πραγματικά. Άρα πάρτε με τηλέφωνο, στείλτε μου ένα προσωπικό mail, στείλτε μου ένα μήνυμα, για να βρεθούμε. Να έρθουμε κοντά και όλα αυτά τα πράγματα να τα κάνουμε πράξη. Είναι πάρα πολύ καλή η θεωρία, αλλά είμαι με ένα κουπί. Όταν είμαι στη θεωρία μόνο, διαβάζω μόνο ή βλέπω βίντεο μόνο, είμαι με ένα κουπί και όπως ξέρετε, όταν έχεις ένα κουπί, η βάρκα κάνει κύκλους συνέχεια. Το άλλο κουπί, που είναι η πράξη, είναι αυτό που θα με πάει μπροστά. Επικοινωνήστε, μπορείτε να με βρείτε οπουδήποτε, στο Facebook, εδώ έχω mail, στο Facebook υπάρχουν κύκλοι, υπάρχουν ομάδες που θα σας καλοδεχθούμε. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία με παιχνίδι, με ομιλία, τώρα που ανοίγει και ο καιρός βγαίνουμε προς τα έξω. Έχουμε κεντρικό θέατρο στην Αθήνα όπου γίνονται οι βασικές μας συναντήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Τα λέμε στην επόμενη εκπομπή.